Αρκετά ικανοποιημένοι με τις τιμές της λαϊκής αγοράς είναι οι κάτοικοι της Καβάλας. Βέβαια, οι τιμές μπορεί να παραμένουν σε πολύ χαμηλά επίπεδα, δηλώνουν οι παραγωγοί, ωστόσο οι μειώσεις σε μισθούς και συντάξεις σε συνδυασμό με την αύξηση στους φόρους συμβάλλουν στο να μειώσουν σημαντικά οι πολίτες στις αγορές τους και να εφοδιάζονται μόνο τα άκρως απαραίτητα. Ωστόσο, η κίνηση σήμερα ημέρα Σάββατο στη λαϊκή αγορά της Καβάλας ήταν ιδιαίτερα αυξημένη, με τη συντριπτική πλειοψηφία των πολιτών να εμφανίζονται αρνητικοί με τις προώρες εκλογές που ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός, επιθυμώντας το σχηματισμό κυβέρνησης από την παρούσα Βουλή. Η χώρα οδεύει για τρίτη φορά μέσα σε 7 μήνες σε εκλογές. Θεωρείτε ότι ήταν απαραίτητο ή θα μπορούσε να βρεθεί άλλη? Σαφέστατα όχι. Μπορούσε να τις αποφύγει, γιατί είμαστε στην καταστροφή και πάμε στον όλεθρο. Είναι ακόμη ένα πλήγμα για την οικονομία αλλά και για τους πολίτες? Σαφέστατα. Φοβερό πλήγμα, και η οικονομία δεν πρόκειται να σηκώσει κεφάλι τουλάχιστον για 15-20 χρόνια. Έτσι το βλέπω εγώ. Μπορούσαν να συνεννοηθούν, να βρουν μια λύση στην παρούσα Βουλή, όπως πρότεινε κάποιος, νομίζω, αρχηγός κόμματος. Νομίζω, ναι. Θα μπορούσαν να συνεννοηθούν. Δεν αντέχουμε άλλο εκλογές. Σε 7 μήνες 3 εκλογικές αναμετρήσεις. Δεν το καταλαβαίνω. Ο απλός κόσμος το καταλαβαίνει. Αυτοί δεν το καταλαβαίνουν. Για όνομα του Θεού, πού θα πάνε τη χώρα? Ένας πατριώτης από αυτούς δεν βρίσκεται. Σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα, ειλικρινά δεν το περίμενα. Και είμαστε λίγο πολύ όλοι αρκετά σοκαρισμένοι με την κατάσταση που επικρατεί. Θα πρέπει να γίνει μια κυβέρνηση συνασπισμού. Μια κυβέρνηση από διάφορες προσωπικότητες με αυτή τη Βουλή. Άσχημο. Θα ψηφίσετε ή θεωρείτε ότι το ποσοστό της αποχής θα είναι μεγάλο? Είναι ερώτημα αυτό, αν θα ψηφίσω ή όχι. Όχι εκλογές πάλι. Μέσα σε ένα εξάμηνο τόσες φορές εκλογές. Ο κόσμος συνήθως ακούει αυτούς που υπόσχονται. Και νομίζω ότι όλα αυτά τα οποία λένε οι πολιτικοί πριν βγουν στις εκλογές, ότι όλα θα γίνουν. Ενώ είναι λάθος αυτό. Πελαγωμένος είναι ο κόσμος, κοπέλα μου. Είναι σε πολύ δύσκολη κατάσταση και έχει μέσα του τρικυμία. Ήλπιζα αρκετά στον Τσίπρα, αλλά τώρα με αυτά που έγιναν πιστεύω ότι θα είναι αρκετά δύσκολο να υπάρξει κάποιο κόμμα το οποίο να μπορέσει να ικανοποιήσει ίσως αυτά που θα θέλαμε ως Έλληνες να συμβούνε σχέση με την Ευρώπη. Δεν μπορεί να στερνόμαστε κάθε φορά με το κάθε κομματικό συμφέρον ή δεν ξέρω τι άλλο σε εκλογές. Πάνω από 2 δισεκατομμύρια θα μας κοστίσουν, από ό,τι ακούγεται φυσικά. Εσείς θα ψηφίσετε? Εγώ σκέφτομαι αν θα ψηφίσω αυτή τη φορά. Από τις παρέες σου, από τους συνομιλικούς σου, τι ακούς? Θα πάνε να ψηφίσουν, ενδιαφέρονται για αυτές τις εκλογές? Να πω τη μαύρη αλήθεια, όχι ιδιαίτερα. Γιατί δεν ξέρουν τι να πιστέψουν, ποιο κόμμα να στηρίξουν ή σε τι να ελπίσουν αυτό. Αυτή τη στιγμή είναι ο Τσίπρας, αλλά εγώ πιστεύω ότι δεν θα πιάσει το ποσοστό το οποίο είχε πιάσει στις προηγούμενες εκλογές, γιατί είναι και αριστερή πλατφόρμα η οποία θα πάρει κάμποσες ψήφους, αλλά είναι και τα άλλα τα κόμματα τα οποία θα πάρουν, και είναι και μερικοί οι οποίοι ψήφισαν Τσίπρα και είναι μετανιωμένοι.